Μάθημα 1. Στόχοι φυσικής κατάστασης. Είμαστε αφοσιωμένοι στην επίτευξη των στόχων φυσικής κατάστασης μαζί. Συμφωνήσαμε, το πήραμε αυτό. Απολύτως. Η ύπαρξη ενός συνεργάτη προπόνησης καθιστά πολύ πιο εύκολο να παραμείνετε παρακινημένοι και αφοσιωμένοι. Ναι, και μπορούμε να πιέσουμε ο ένας τον άλλο για να φτάσουμε σε νέα επίπεδα φυσικής κατάστασης. Ακριβώς. Ο καθορισμός συγκεκριμένων στόχων από κοινού μπορεί να μας βοηθήσει να παραμείνουμε συγκεντρωμένοι στην πρόοδό μας. Νομίζω ότι πρέπει να παρακολουθούμε τις προπονήσεις μας και να γιορτάζουμε τα ορόσημα καθώς τα πετυχαίνουμε. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Θα κρατήσει τη διάθεσή μας ψηλά και θα μας υπενθυμίσει πόσο μακριά έχουμε φτάσει. Επιπλέον, η ενσωμάτωση διασκεδαστικών δραστηριοτήτων στη ρουτίνα μας μπορεί να την κάνει ευχάριστη. Συμφωνώ. Ας δοκιμάσουμε διαφορετικά μαθήματα ή υπαίθριες δραστηριότητες για να διατηρήσουμε τα πράγματα φρέσκα. Είμαι ενθουσιασμένος για αυτό το ταξίδι. Μπορούμε σίγουρα να στηρίξουμε ο ένας τον άλλον στην πορεία. Μάθημα 2. Αυθεντικότητα στις συνδέσεις. Ο καθένας θα πρέπει απλώς να είναι ο εαυτός σας και να βρει κοινά ενδιαφέροντα. Η αυθεντικότητα είναι το κλειδί για τη δημιουργία συνδέσεων. Απολύτως. Όταν οι άνθρωποι είναι γνήσιοι, δημιουργείται μια πιο άνετη και ανοιχτή ατμόσφαιρα. Ναι, και επιτρέπει βαθύτερες συζητήσεις και ισχυρότερες σχέσεις. Συμφωνώ απόλυτα. Η κοινή χρήση αληθινών ενδιαφερόντων μπορεί να οδηγήσει σε ουσιαστικές συνδέσεις. Ακριβώς. Είναι τόσο αναζωογονητικό να συναντάς ανθρώπους που είναι ανοιχτοί και ειλικρινείς για το ποιοι είναι. Ναι, και ενθαρρύνει τους άλλους να είναι και ο εαυτός τους, καλλιεργώντας ένα θετικό περιβάλλον. Νομίζω ότι πρέπει πάντα να προσπαθούμε να είμαστε αυθεντικοί στις αλληλεπιδράσεις μας με τους άλλους. Οριστικά. Η αυθεντικότητα όχι μόνο οικοδομεί εμπιστοσύνη, αλλά και εμπλουτίζει τις κοινωνικές μας εμπειρίες. Χαίρομαι που είμαστε στην ίδια σελίδα σχετικά με αυτό. Είναι απαραίτητο για την οικοδόμηση ισχυρών σχέσεων. Μάθημα 3. Ενθουσιασμό συνεδρίου. Καλημέρα. Είστε εδώ για το συνέδριο στο κοινοτικό κέντρο αυτό το Σαββατοκύριακο? Ναι, είμαι. Είμαι πραγματικά ενθουσιασμένος με τους ομιλητές και τα θέματα που θα καλύψουν. Και εγώ. Νομίζω ότι είναι μια φανταστική ευκαιρία να μάθουμε και να δικτυωθούμε με άλλους στον τομέα μας. Απολύτως. Η ποικιλία των συνεδριών πρέπει να παρέχει πολύτιμες γνώσεις και έμπνευση. Ναι, και ανυπομονώ για τα εργαστήρια όπου μπορούμε να συμμετέχουμε ενεργά. Συμφωνώ. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να βελτιώσουμε τις δεξιότητές μας και να συναντήσουμε άτομα με ομοειδεάτες. Ας φροντίσουμε να παρακολουθήσουμε τις συνεδρίες που μας ενδιαφέρουν περισσότερο και να κρατήσουμε σημειώσεις. Οριστικά. Είμαι ενθουσιασμένος που μοιράζομαι αυτά που μαθαίνουμε ο ένας με τον άλλον μετά. Ανυπομονώ να ξεκινήσει το συνέδριο. Θα είναι εμπλουτιστικό. Μάθημα 4. Κεράσματα αρτοποιίας. Θέλετε τίποτα από το αρτοποιείο? Έχουν φρέσκο ψωμί και αρτοσκευάσματα που μυρίζουν καταπληκτικά. Ναι, θα ήθελα πολύ να πάρω λίγο φρέσκο ψωμί. Τίποτα δεν ξεπερνά τη γεύση του ζεστού, τραγανού ψωμιού. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι τέλειο για σάντουιτς ή απλά για να το απολαύσετε με λίγο βούτυρο. Απολύτως. Μπορεί επίσης να πάρω 1 ή 2 αρτοσκευάσματα για ένα γλυκό αργότερα. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Σίγουρα θα πάρω και μερικά αρτοσκευάσματα. Είναι δύσκολο να τους αντισταθείς. Ναι, και είναι ωραίο να περιποιούμαστε τον εαυτό μας κάθε τόσο. Ακριβώς.
Ας φροντίσουμε να ελέγξουμε τα ειδικά είδη τους. Έχουν συχνά εποχιακές γεύσεις. Φοβερή ιδέα. Ανυπομονώ να δω τι νόστιμες επιλογές έχουν σήμερα. Αυτό το ταξίδι στο αρτοποιείο θα είναι τόσο ικανοποιητικό. Μάθημα 5. Σκάλισμα κολοκύθας. Χαράσαμε το πρόσωπο με ένα μαχαίρι και το φανάρι μας φαίνεται αστείο. Ακούγεται σαν μια διασκεδαστική στιγμή. Λατρεύω πόσο δημιουργική μπορείτε να γίνετε με το σκάλισμα κολοκύθας. Ναι, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να εκφράσουμε την προσωπικότητά μας και να γελάσουμε. Απολύτως. Κάθε Jack O'Lantern λέει μια ιστορία, ειδικά με ιδιόρυθμα πρόσωπα. Συμφωνώ. Είναι πάντα διασκεδαστικό να βλέπεις πως διαφορετικοί άνθρωποι προσεγγίζουν τα σχέδια τους. Ναι, και το καλύτερο είναι να τα ανάβεις τη νύχτα. Του ζωντανεύει. Ακριβώς. Ανυπομονώ να δω πως είναι το δικό μας όταν το κερίτρεμο παίζει μέσα. Νομίζω ότι θα είναι το αποκορύφωμα της αποκριάτικης διακόσμησης μας. Οριστικά. Ας κάνουμε το σκάλισμα κολοκύθας παράδοση κάθε χρόνο. Μάθημα 6. Αντίκτυπος στην κοινότητα. Καθώς οι ιστορίες επιθέσεων παίρνουν τον τίμημα, τα παιδιά και οι ηλικιωμένοι είναι μεταξύ εκείνων που επηρεάζονται περισσότερο από τον αντίκτυπο. Ναι, είναι αποκαρδιωτικό να βλέπεις ευάλωτους πληθυσμούς να υποφέρουν κατά τη διάρκεια τέτοιων κρίσεων. Απολύτως. Συχνά φέρουν το κύριο βάρος των συνεπειών, το οποίο είναι βαθύτατα ανησυχητικό. Συμφωνώ. Υπογραμμίζει την ανάγκη για κοινοτική υποστήριξη και προσέγγιση σε δύσκολες στιγμές. Ναι, και η ευαισθητοποίηση σχετικά με τους αγώνες τους μπορεί να οδηγήσει σε περισσότερη βοήθεια και πόρους. Ακριβώς. Είναι σημαντικό για τις κοινότητες να ενωθούν και να υποστηρίξουν όσους έχουν ανάγκη. Λόουντι. Οριστικά. Κάθε λίγο βοηθάει και ενθαρρύνει ένα πνεύμα αλληλεγγύης. Χαίρομαι που το συζητάμε. Είναι σημαντικό να παραμένετε ενημερωμένοι και προορατικοί. Μάθημα 7. Ασυνήθιστες ανακαλύψεις. Αλλά μου είπε να το ανοίξω ακόμα πιο φαρδί. Σύντομα άρχισε να χαζεύει για να δει μήπως μου είχε ξεφύγει κάτι. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι προσπαθούσες να αποκαλύψεις? Εξερευνούσα ένα παλιό σεντούκι που βρήκα στη σοφίτα, και ήταν γεμάτο με ενδιαφέροντα αντικείμενα. Εκπληκτική επιτυχία. Τα παλιά σεντούκια μπορούν να χωρέσουν τόσο μοναδικούς θησαυρούς. Πρέπει να ήταν συναρπαστικό να το σκάβω. Ναι, βρήκα μερικά παλιά γράμματα και φωτογραφίες που έλεγαν ιστορίες ενός παρελθόντος που δεν ήξερα. Αυτό είναι καταπληκτικό. Είναι σαν να αποκαλύπτεις ένα κομμάτι ιστορίας στο σπίτι σου. Ακριβώς. Με έκανε να εκτιμήσω τις ιστορίες και τις αναμνήσεις που συνδέονται με αυτά τα αντικείμενα. Το λατρεύω αυτό. Είναι απίστευτο πως τα αντικείμενα μπορούν να μας συνδέσουν με το παρελθόν μας. Συμφωνώ. Νομίζω ότι πρέπει να εξερευνήσουμε περισσότερες κρυφές γωνιές στα σπίτια μας για να δούμε τι μπορεί να βρούμε. Μάθημα 8. Βελτίωση δεξιοτήτων. Θέλω να βελτιώσω τις επικοινωνιακές και ηγετικές μου δεξιότητες, καθώς πιστεύω ότι είναι απαραίτητες για την προσωπική και επαγγελματική ανάπτυξη. Ακούγεται σαν φανταστικό γκολ. Η αποτελεσματική επικοινωνία μπορεί πραγματικά να ενισχύσει τις σχέσεις και την ομαδική σας εργασία. Απολύτως. Νομίζω ότι οι ισχυρές ηγετικές ικανότητες μπορούν να βοηθήσουν να εμπνεύσουν τους άλλους και να δημιουργήσουν ένα θετικό περιβάλλον. Ναι,
Και το να είσαι καλός επικοινωνιακός σας επιτρέπει να διατυπώνετε τις ιδέες σας καθαρά και με αυτοπεποίθηση. Ακριβώς. Έχετε εξετάσει συγκεκριμένες μεθόδους για να αναπτύξετε αυτές τις δεξιότητες? Εξετάζω εργαστήρια και διαδικτυακά μαθήματα που εστιάζουν τόσο στην επικοινωνία όσο και στην εκπαίδευση ηγεσίας. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η συμμετοχή σε ομαδικές συζητήσεις ή εκδηλώσεις δημόσιας ομιλίας μπορεί επίσης να είναι πολύ επωφελής. Συμφωνώ. Η εξάσκηση σε πραγματικές καταστάσεις μπορεί να δημιουργήσει αυτοπεποίθηση και να βελτιώσει τις ικανότητές σας. Ας βρούμε μερικούς πόρους μαζί. Νομίζω ότι θα ήταν κίνητρο να δουλέψουμε σε αυτό ως ομάδα. Μάθημα 9. Geointerness. Το βράδυ του Halloween, μπορεί κανείς να δει πολλά από αυτά τα φανάρια Jack-o'-lantern, μερικά από τα οποία είναι απίστευτα δημιουργικά και μοναδικά. Ναι, είναι συναρπαστικό πως οι άνθρωποι τα χαράζουν σε κάθε λογής διασκεδαστικά και τρομακτικά πρόσωπα. Ακριβώς. Ο καθένας λέει μια ιστορία και είναι εκπληκτικό να βλέπεις τα καλλιτεχνικά ταλέντα της κοινότητας. Συμφωνώ. Η λάμψη των κεριών μέσα τους ζωντανεύει πραγματικά στο σκοτάδι. Ναι, και δημιουργεί μια τέτοια γιορτινή ατμόσφαιρα σε όλη τη γειτονιά. Μου αρέσει να συμμετέχω στην παράδοση του σκαλίσματος. Είναι πάντα μια διασκεδαστική δραστηριότητα με φίλους και οικογένεια. Και εγώ. Ας σχεδιάσουμε φέτος μια βραδιά με σκάλισμα κολοκύθας, ώστε να δημιουργήσουμε μερικά αξέχαστα σχέδια. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ανυπομονώ να δω πόσο δημιουργικοί μπορούμε να γίνουμε με τα φανάρια μας. Ανυπομονώ. Θα είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γιορτάσετε μαζί το Halloween. Μάθημα 10. Σχεδιασμός έργου. Σύμφωνος. Θα πρέπει επίσης να διαθέσουμε χρόνο για να συζητήσουμε τα επόμενα βήματα και τις προθεσμίες για το έργο μας. Ναι, είναι σημαντικό να έχουμε ένα σαφές σχέδιο που προχωρά για να μας κρατήσει σε καλό δρόμο. Ακριβώς. Ο καθορισμός προθεσμιών θα μας βοηθήσει να διαχειριζόμαστε αποτελεσματικά το χρόνο μας και να διασφαλίσουμε την πρόοδο. Συμφωνώ. Παρέχει επίσης μια αίσθηση ευθύνης για κάθε μέλος της ομάδας. Ναι, και η διάσπαση του έργου σε μικρότερες εργασίες μπορεί να το κάνει πιο διαχειρίσιμο. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μας επιτρέπει να πανηγυρίζουμε μικρές νίκες στην πορεία. Απολύτως. Ας περιγράψουμε τις εργασίες και ας αναθέσουμε ευθύνες για να κάνουμε τη διαδικασία πιο ομαλή. Υπέροχο σχέδιο. Νομίζω ότι θα μπορέσουμε να εργαστούμε αποτελεσματικά με μια σταθερή δομή στη θέση του. Είμαι βέβαιος ότι με σαφείς στόχους θα πετύχουμε τους στόχους μας με επιτυχία. Μάθημα 11. Επίσκεψη στο κάστρο. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Σε αυτή την περίπτωση, θα πρέπει να επισκεφθείτε το διάσημο κάστρο της πόλης. Είναι πραγματικά ένα ορόσημο της ιστορίας. Θα ήθελα πολύ. Τι μπορείτε να μου πείτε γι' αυτό? Έχω ακούσει ότι έχει μια συναρπαστική ιστορία. Απολύτως. Το κάστρο χρονολογείται αρκετούς αιώνες και είναι γνωστό για την εκπληκτική αρχιτεκτονική του και τους όμορφους κήπους του. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Μπορώ να φανταστώ πόσο μαγευτική πρέπει να είναι η θέα από την κορυφή. Ναι, η πανοραμική θέα στη γύρω περιοχή είναι εντυπωσιακή, ειδικά το ηλιοβασίλεμα. Ανυπομονώ να το δω. Υπάρχουν διαθέσιμες ξεναγήσεις? Ναι, προσφέρουν ξεναγήσεις που παρέχουν πληροφορίες για την ιστορία και τους θρύλους του κάστρου. Αυτό ακούγεται τέλειο. Μου αρέσει να μαθαίνω για τις ιστορίες πίσω από ιστορικές τοποθεσίες.
Ας κάνουμε ένα σχέδιο για να το επισκεφτούμε σύντομα. Νομίζω ότι θα απολαύσετε να το εξερευνήσετε. Μάθημα 12. Βελτίωση της δημόσιας συγκοινωνίας. Νομίζω ότι η βελτίωση της δημόσιας συγκοινωνίας προς και εντός των πόλεων είναι απαραίτητη για την ενίσχυση της κινητικότητας. Συμφωνώ απόλυτα. Η αποτελεσματική δημόσια συγκοινωνία μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά στη μείωση της κυκλοφοριακής συμφόρησης. Ναι, και ενθαρρύνει περισσότερους ανθρώπους να χρησιμοποιούν τα μέσα μαζικής μεταφοράς αντί να βασίζονται αποκλειστικά στα αυτοκίνητα. Ακριβώς. Όταν τα συστήματα διαμετακόμισης είναι αξιόπιστα και προσβάσιμα, περισσότεροι άνθρωποι είναι πιθανό να τα εκμεταλλευτούν. Και μπορεί να βοηθήσει στη μείωση των εκπομπών άνθρακα, συμβάλλοντας σε ένα πιο υγιεινό περιβάλλον. Ναι, η βιωσιμότητα είναι βασικός παράγοντας στον αστικό σχεδιασμό στις μέρες μας. Έχετε δει κανένα καλό παράδειγμα αυτού? Έχω. Ορισμένες πόλεις ενσωματώνουν ποδηλατόδρομους με τη δημόσια συγκοινωνία, διευκολύνοντας τους ανθρώπους να αλλάζουν μεταξύ των λειτουργιών. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Προωθεί έναν πιο δραστήριο τρόπο ζωής και μειώνει την εξάρτηση από τα οχήματα. Απολύτως. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε τη βελτίωση της δημόσιας συγκοινωνίας στην κοινότητά μας. Μάθημα 13. Ο γαλλικός πολιτισμός του Κεμπέκ. Το Κεμπέκ συνέχισε να μιλάει γαλλικά και να διατηρεί τη γαλλική κουλτούρα του, η οποία είναι τόσο μοναδική στη Βόρεια Αμερική. Ναι, είναι συναρπαστικό το πως έχουν διατηρήσει τη γλώσσα και τις παραδόσεις τους παρά το γεγονός ότι περιβάλλεται από αγγλόφωνες περιοχές. Ακριβώς. Δημιουργεί μια τόσο πλούσια πολιτιστική ταπετσαρία που ξεχωρίζει το Κεμπέκ από άλλες επαρχίες. Το λατρεύω αυτό. Τα φεστιβάλ που γιορτάζουν τη γαλλική κουλτούρα πρέπει να είναι απίστευτα για να τα ζήσετε από πρώτο χέρι. Πραγματικά είναι. Εκδηλώσεις όπως το Carnaval de Québec επιδεικνύουν τη ζωντάνια της κουλτούρας του Québec. Θα ήθελα πολύ να παρακολουθήσω ένα. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να βυθιστείτε στα τοπικά έθιμα. Οριστικά. Επιπλέον, το φαγητό, η μουσική και η τέχνη αντικατοπτρίζουν το μοναδικό μείγμα επιρροών στην περιοχή. Ναι, και είναι σημαντικό να γιορτάζουμε και να τιμάμε αυτήν την κληρονομιά. Συμφωνώ. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι στο Κεμπέκ για να εξερευνήσουμε και να απολαύσουμε μαζί τον πλούσιο πολιτισμό του. Μάθημα 14. Χαμένη εμπειρία πορτοφολιού. Αυτό είναι τυχερό. Κάποτε έχασα το πορτοφόλι μου σε ένα λεωφορείο, αλλά ευτυχώς, κάποιος μου το επέστρεψε. Ουάου, αυτό είναι μια ανακούφιση. Είναι εκπληκτικό πόσο ειλικρινείς μπορεί να είναι οι άνθρωποι μερικές φορές. Ξέρω. Ανησύχησα τόσο πολύ όταν συνειδητοποίησα ότι είχε φύγει, αλλά η επιστροφή του ήταν τεράστια ανακούφιση. Απολύτως. Αποκαθιστά την πίστη σας στην ανθρωπότητα όταν οι άνθρωποι κάνουν το σωστό. Ακριβώς. Νομίζω ότι αυτή η εμπειρία με δίδαξε να είμαι πιο προσεκτικός με τα υπάρχοντά μου. Ναι, και σε κάνει επίσης να εκτιμάς την καλοσύνη των ξένων. Οριστικά. Προσπαθώ πάντα να το πληρώνω τώρα όποτε μπορώ. Αυτή είναι μια εξαιρετική νοοτροπία. Ας θυμόμαστε πάντα να διαδίδουμε καλοσύνη, όπως έκανε αυτό το άτομο για εσάς. Συμφωνώ. Οι μικρές πράξεις μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Μάθημα 15. Περιήγηση στους καταράκτες. Λόουντι. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Έχω ακούσει ότι κόβουν την ανάσα, ειδικά από κοντά. Ναι, ο ήχος του νερού που πέφτει είναι μαγευτικός και η θέα είναι απλά απίστευτη.
Ανυπομονώ να το δω. Υπάρχουν καλά σημεία για λήψη φωτογραφιών. Απολύτως. Υπάρχουν πολλές απόψεις που παρέχουν εκπληκτικά σκηνικά για φωτογραφίες. Αυτό είναι τέλειο. Μου αρέσει να παθανατίζω όμορφες στιγμές όταν ταξιδεύω. Ναι, και νομίζω ότι πρέπει να προγραμματίσουμε να πάμε νωρίς το πρωί για να αποφύγουμε τα πλήθη. Φοβερή ιδέα. Θα δημιουργήσει επίσης μια πιο γαλήνη εμπειρία. Ας ορίσουμε μια ημερομηνία για την περιπέτειά μας. Ξέρω ότι θα το λατρέψεις. Μάθημα 16. Σνακ εν αναμονή. Ίσως μπορούμε να πάρουμε κάτι να φάμε όσο περιμένουμε. Πώς ακούγεται αυτό? Ακούγεται καλή ιδέα. Είναι πάντα ωραίο να παίρνετε ένα σνακ και να χαλαρώνετε λίγο. Ακριβώς. Μπορεί να υπάρχουν κάποια υπέροχα τοπικά σημεία σε κοντινή απόσταση που μπορούμε να ελέγξουμε. Ναι, και η δοκιμή της τοπικής κουζίνας είναι πάντα μια περιπέτεια από μόνη της. Συμφωνώ. Προσθέτει στη συνολική εμπειρία της εξορμησής μας. Ας δούμε μερικές συστάσεις πριν ξεκινήσουμε. Υπέροχο σχέδιο. Είμαι ενθουσιασμένος που ανακαλύπτω κάτι νέο και νόστιμο. Και εγώ. Θα είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος να περνάμε την ώρα μας όσο περιμένουμε. Ανυπομονώ να δω τι θα βρούμε. Μάθημα 17. Αξία απομακρυσμένης εργασίας. Η αξία και η αποτελεσματικότητα της εξαποστάσεως εργασίας έχουν φανεί πραγματικά κατά τη διάρκεια αυτών των χρόνων. Συμφωνώ. Ήταν ενδιαφέρον να δούμε πως οι εταιρείες έχουν προσαρμοστεί σε αυτόν τον νέο τρόπο εργασίας. Ναι, πολλοί άνθρωποι έχουν διαπιστώσει ότι μπορούν να είναι εξίσου παραγωγικοί, αν όχι περισσότερο, στο σπίτι. Ακριβώς. Επιτρέπει μεγαλύτερη ευελιξία και μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερη ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Οριστικά. Νομίζω ότι αυτή η αλλαγή έχει αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο βλέπουμε τα παραδοσιακά περιβάλλοντα γραφείου. Ναι, και είναι υπέροχο να βλέπεις ότι πολλοί εργοδότες υιοθετούν επιλογές εξ αποστάσεως εργασίας. Συμφωνώ. Ανοίγει ευκαιρίες για άτομα που μπορεί να μην μπορούν να μετακινούνται καθημερινά. Απολύτως. Είναι ένα win-win τόσο για τους εργαζομένους όσο και για τους εργοδότες, εάν το διαχειριστούν σωστά. Νομίζω ότι πρέπει να συνεχίσουμε να διερευνούμε τα ωφέλη και τις προκλήσεις της εξαποστάσεως εργασίας. Μάθημα 18. Ιστορική επίγνωση. Δεύτερον, λέμε στους αγαπημένους μου φίλους, τους χαρτίστες και τις σουφραζέτες, όλους τους αγώνες σας να αποκτήσετε τον έλεγχο της αφήγησης. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα οπτική. Οι κινήσεις τους ήταν τόσο καθοριστικές για τη διαμόρφωση της κοινωνίας. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε τη σκληρή δουλειά και τις θυσίες που έκαναν για την πρόοδο. Ναι, και η κατανόηση των αγώνων τους μας βοηθά να εκτιμήσουμε τα δικαιώματα που έχουμε σήμερα. Συμφωνώ. Θα πρέπει να τιμούμε τις κληρονομίες τους συνεχίζοντας να υποστηρίζουμε την ισότητα. Απολύτως. Είναι ζωτική σημασίας να συνεχίσουμε να πιέζουμε για αλλαγή και ευαισθητοποίηση στις κοινότητές μας. Ναι, και το να μοιράζονται τις ιστορίες τους μπορεί να εμπνεύσει τις μελλοντικές γενιές να συνεχίσουν τον αγώνα. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Ας προγραμματίσουμε μια συζήτηση ή μια εκδήλωση για να επισημάνουμε τη συνεισφορά τους. Αυτό ακούγεται τέλειο. Θα είναι μια ενδυναμωτική εμπειρία για όλους όσους συμμετέχουν. Μάθημα 19. Ανέμελη ζωή. Το να είσαι νέος είναι γνωστό ότι είναι μία από τις πιο ανέμελες περιόδους στη ζωή ενός ανθρώπου, αρκεί να συμβαδίζεις με τις ευθύνες σου. Αυτό είναι αλήθεια.
Είναι σημαντικό να απολαμβάνουμε την ελευθερία, ενώ παράλληλα έχουμε επίγνωση των καθηκόντων μας. Ακριβώς. Η εξισορρόπηση της διασκέδασης και των ευθυνών μπορεί να οδηγήσει σε μια γεμάτη ζωή. Ναι, και αυτές οι ξέγνιστες στιγμές δημιουργούν συχνά τις καλύτερες αναμνήσεις. Συμφωνώ. Το παν είναι να αξιοποιήσετε στο έπακρο αυτόν τον χρόνο χωρίς να χάνετε από τα μάτια σας τι είναι σημαντικό. Απολύτως. Θα πρέπει να αγαπάμε αυτές τις εμπειρίες και να μαθαίνουμε από αυτές καθώς μεγαλώνουμε. Ναι, και το να έχεις καλούς φίλους για να μοιραστείς αυτές τις στιγμές το κάνει ακόμα καλύτερο. Οριστικά. Ας φροντίσουμε να σχεδιάσουμε περισσότερες περιπέτειες όσο μπορούμε. Είμαι υπέρ αυτού. Θα είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να απολαύσουμε αυτό το στάδιο της ζωής μας. Μάθημα 20. Street Food Adventure. Γεια, έχω ακούσει ότι το φαγητό του δρόμου εδώ είναι εκπληκτικό. Έχεις δοκιμάσει κάτι ακόμα? Ναι, το έκανα. Είχα μερικά νόστιμα τόκοους από έναν πολιτή στο δρόμο, και ήταν εκπληκτικά. Ακούγεται απίστευτο. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω αυθεντικά street taco. Τι τους έκανε τόσο ξεχωριστούς? Έσκαγαν από γεύση και οι επικαλύψεις ήταν τόσο φρέσκες. Ένιωθα μια πραγματική γεύση της πόλης. Το λατρεύω αυτό. Το φαγητό του δρόμου έχει συχνά μια τόσο μοναδική αίσθηση σε σύγκριση με τα κανονικά εστιατόρια. Ακριβώς. Υπάρχει κάτι στην περιστασιακή ατμόσφαιρα που την κάνει ακόμα πιο ευχάριστη. Συμφωνώ απόλυτα. Ας προσπαθήσουμε να εξερευνήσουμε περισσότερες επιλογές street food όσο είμαστε εδώ. Οριστικά. Ανυπομονώ να δω ποιες άλλες γαστρονομικές απολαύσεις μπορούμε να ανακαλύψουμε. Θα είναι μια διασκεδαστική περιπέτεια και είμαι ενθουσιασμένος που θα δοκιμάσω τα πάντα. Μάθημα 21. Επιβραβεύσεις διδασκαλίας. Δεν έχω πολλούς μαθητές, όχι τόσους πολλούς όπως είχα παλιά, αλλά εξακολουθώ να βρίσκω πολύ ικανοποιητικό να διδάσκω. Είναι πραγματικά αξιοθαύμαστο. Η διδασκαλία είναι ένα τόσο σημαντικό και σημαντικό επάγγελμα, ανεξάρτητα από τον αριθμό των μαθητών. Απολύτως. Κάθε μαθητής φέρνει τη μοναδική του οπτική, και αυτό κάνει την εμπειρία να αξίζει τον κόπο. Ναι, και ακόμη και μια μικρή τάξη μπορεί να προωθήσει μια στενότερη σύνδεση και πιο εξατομικευμένη μάθηση. Ακριβώς. Μου επιτρέπει να εστιάσω στις ατομικές τους ανάγκες και να τους βοηθήσω να αναπτυχθούν. Μου αρέσει αυτό. Είναι υπέροχο να βλέπεις μαθητές να προοδεύουν, όσοι κι αν είναι. Ναι, και οι στιγμές που επιτέλους καταλαβαίνουν μια έννοια τα κάνουν όλα αξιόλογα. Συμφωνώ απόλυτα. Αυτές οι στιγμές λαμπτήρα είναι το θέμα της διδασκαλίας. Ας γιορτάσουμε τον αντίκτυπο που μπορούμε να έχουμε στους μαθητές μας, ανεξάρτητα από το μέγεθος των τάξεων μας. Μάθημα 22. Διακόσμηση σπιτιού. Ένα δωμάτιο μπορεί να φαίνεται μεγαλύτερο και φωτεινότερο με τα σωστά χρώματα και διακόσμηση. Αυτό είναι έξυπνο. Απολύτως. Τα ανοιχτά χρώματα μπορούν να δημιουργήσουν μια ψευδαίσθηση χώρου, κάνοντας ένα δωμάτιο να αισθάνεται ανοιχτό και ευάερο. Ναι, και η προσθήκη καθρεφτών μπορεί να ενισχύσει αυτό το αποτέλεσμα αντανακλώντας το φως σε όλο το χώρο. Ακριβώς. Μου αρέσει το πως οι καλά τοποθετημένοι καθρέφτες μπορούν να μεταμορφώσουν την ατμόσφαιρα ενός δωματίου. Έχετε σκεφτεί τι χρώματα θέλετε να χρησιμοποιήσετε στο σπίτι σας? Κλείνω προς τα απαλά παστέλ. Δημιουργούν ένα ήρεμο περιβάλλον, δεν νομίζετε? Οριστικά. Τα απαλά χρώματα κάνουν έναν χώρο να αισθάνεται άνετος και φιλόξενος. Ναι, και νομίζω ότι πρέπει επίσης να εξετάσουμε τη διάταξη των επίπλων για να μεγιστοποιήσουμε το χώρο.
Φοβερή ιδέα. Ας σκεφτούμε μερικές επιλογές διάταξης για να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τα δωματιά μας. Μάθημα 23. Επίσκεψη αποκριών. Η πόρτα εκεί, που στέκεται στην μπροστινή μου βεράντα, είναι ένα μικρό φάντασμα και μια χαριτωμένη μικρή μάγισσα. Αυτό ακούγεται αξιολάτρευτο. Λατρεύω το πως οι δημιουργικές διακοσμήσεις μπορούν να προσθέσουν στο πνεύμα του Halloween. Ακριβώς. Κάνει όλη τη γειτονιά να αισθάνεται γιορτινή και φιλόξενη για τέρες και οτερέτερες. Ναι, και είναι τόσο διασκεδαστικό να βλέπεις όλα τα διαφορετικά κοστούμια και διακοσμητικά. Έχεις σκεφτεί πως θα ντυθείς φέτος? Σκέφτομαι να πάω ως κλασική μάγισσα. Είναι απλό, αλλά πάντα επιτυχημένο. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Νομίζω ότι θα πάω για κάτι τρομακτικό, όπως ένα βαμπύρ. Τέλειος. Θα πρέπει να συντονίσουμε τα κοστούμια μας για μια διασκεδαστική ευκαιρία φωτογραφίας. Οριστικά. Ας φροντίσουμε να παθανατήσουμε τις εορταστικές στιγμές φέτος στο Halloween. Μάθημα 24. Οικονομικές ανησυχίες. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να το διαχειριστούμε αποτελεσματικά. Ανησυχώ και για τις οικονομικές επιπτώσεις. Καταλαβαίνω τις ανησυχίες σας. Είναι σημαντικό να προσέχουμε τον προϋπολογισμό μας σε κάθε απόφαση που παίρνουμε. Ναι, ειδικά όταν το κόστος μπορεί να αυξηθεί γρήγορα αν δεν παρακολουθούμε. Ακριβώς. Ο προγραμματισμός εκ των προτέρων μπορεί να μας βοηθήσει να αποφύγουμε τυχόν απροσδόκητες εκπλήξεις αργότερα. Συμφωνώ. Ας κάνουμε ένα λεπτομερή προϋπολογισμό για να διασφαλίσουμε ότι είμαστε προετοιμασμένοι για τυχόν έξοδα. Αυτό ακούγεται έξυπνο. Το να έχουμε ένα ξεκάθαρο οικονομικό σχέδιο μπορεί να μειώσει το άγχος και να μας κρατήσει συγκεντρωμένους. Ναι, και μπορεί επίσης να μας βοηθήσει να δώσουμε προτεραιότητα στις δαπάνες μας σε ομικρόν με τόνο, τι πραγματικά έχει σημασία. Απολύτως. Νομίζω ότι πρέπει να αναθεωρήσουμε μαζί τους οικονομικούς μας στόχους. Συμφωνώ με αυτό. Ας δουλέψουμε μαζί για να δημιουργήσουμε ένα σταθερό σχέδιο. Μάθημα 25. Βασικά στοιχεία για το μπάνιο. Στο μπάνιο, κρατάμε και άλλα πράγματα. Υπάρχει ένα ντουλάπι φαρμάκων που περιέχει είδη πρώτης ανάγκης. Loading. Απολύτως. Είναι σημαντικό να έχετε γρήγορη πρόσβαση σε πράγματα όπως προμήθειες πρώτων βοηθειών και προϊόντα περιποίησης. Ναι, και είναι καλή ιδέα να ελέγχουμε τακτικά τι έχουμε και τι χρειάζεται ανανέωση. Συμφωνώ. Το να διατηρείτε τον ντουλάπι τακτοποιημένο μπορεί να αποτρέψει τυχόν ακαταστασία στο μπάνιο. Οριστικά. Μπορεί επίσης να μας βοηθήσει να αποφύγουμε την αγορά διπλότυπων αντικειμένων που ήδη έχουμε. Ναι, και η οργάνωση ανακατηγορία μπορεί να διευκολύνει την έβρεση αυτού που χρειαζόμαστε. Φοβερή ιδέα. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα για να ξεφορτωθούμε και να οργανώσουμε τις προμήθειες του μπάνιου μας. Ανυπομονώ. Ένας καθαρός χώρος είναι πάντα αναζωογονητικός. Μάθημα 26. Επιλογές μόδας. Μόλις πήρα ένα ριγέ μπλουζάκι. Έξοχος. Τώρα μπορείτε να το συνδυάσετε και να το συνδυάσετε με διαφορετικά ρούχα. Αυτό είναι υπέροχο. Τα ριγέ πουκάμισα είναι τόσο ευέλικτα και μπορούν να φορεθούν εύκολα πάνω ή κάτω. Απολύτως. Μπορούν να προσθέσουν μια διασκεδαστική πινελιά τόσο σε casual όσο και σε ημιεπίσημες εμφανίσεις. Ναι, και μου αρέσει το πως μπορούν να συνδυαστούν με τζινιφούστες για μια κομψή εμφάνιση. Ακριβώς. Έχεις στο μυαλό σου κάποια συγκεκριμένα ρούχα για το νέο σου πουκάμισο?
Σκεφτόμουν να το συνδυάσω με ένα ψηλόμεσο τζιν και μποτάκια για κομψή εμφάνιση. Αυτό ακούγεται τέλειο. Είναι ένας κλασικός συνδυασμός που δεν φεύγει ποτέ από τη μόδα. Ναι, και ανυπομονώ να το αξεσουάρ με μερικά statement κοσμήματα. Νομίζω ότι αυτό θα ανέβαζε όλο τον ντύσιμο. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι για ψώνια για μερικά αξεσουάρ. Μάθημα 27. Ισορροπία επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Μεταξύ εργασίας και αναψυχής, υπάρχουν προτάσεις για το πώς να ισορροπήσετε αποτελεσματικά και τα δύο. Νομίζω ότι η χρήση διαχωριστικών δωματίων ή κουρτινών μπορεί να δημιουργήσει ξεχωριστούς χώρους για κάθε δραστηριότητα. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Θα βοηθούσε στο διαχωρισμό της εργασίας από τη χαλάρωση, διευκολύνοντας την εστίαση. Ναι, και μπορεί επίσης να βελτιώσει την αισθητική του χώρου, κάνοντας τον να νιώθει πιο οργανωμένος. Ακριβώς. Η ύπαρξη ενός ειδικού χώρου εργασίας μπορεί να ενισχύσει την παραγωγικότητα, διατηρώντας παράλληλα άνετους χώρους αναψυχής. Συμφωνώ. Είναι απαραίτητο να θέσετε όρια για να διατηρήσετε μια υγιή ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Ναι, και μπορεί να βοηθήσει στην πρόληψη της εξάντλησης, επιτρέποντάς μας να επαναφορτιστούμε κατά τη διάρκεια της διακοπής λειτουργίας μας. Οριστικά. Ας σκεφτούμε μερικούς δημιουργικούς τρόπους για να βελτιώσουμε τους χώρους διαβίωσής μας για καλύτερη ισορροπία. Ανυπομονώ. Θα είναι ένα ανταποδοτικό έργο. Μάθημα 28. Αθλητική έμπνευση. Η καριέρα του Μπόργκ ήταν καταλυτική για τους Σουηδούς τενίστες. Όσοι ακολούθησαν τα βήματά του τον κράτησαν ως ήρωά τους. Αυτό είναι πραγματικά εμπνευσμένο. Είναι εκπληκτικό πως ένας αθλητής μπορεί να επηρεάσει μια ολόκληρη γενιά. Απολύτως. Τα επιτεύγματά του παρακίνησαν πολλούς να ασχοληθούν σοβαρά με το τένις στη Σουηδία. Ναι, και αναδεικνύει τη σημασία των προτύπων στον αθλητισμό και όχι μόνο. Ακριβώς. Βλέποντας κάποιον να πετυχαίνει στο υψηλότερο επίπεδο μπορεί να οθήσει τους άλλους να προσπαθήσουν για μεγαλείο. Συμφωνώ. Είναι συναρπαστικό να βλέπουμε πως η κληρονομιά του συνεχίζει να εμπνέει τους νέους αθλητές σήμερα. Ναι, και μας θυμίζει τη δύναμη της αφοσίωσης και της σκληρής δουλειάς για την επίτευξη των ονείρων μας. Ας εξερευνήσουμε περισσότερες ιστορίες αθλητών που έχουν κάνει σημαντικό αντίκτυπο στους τομείς τους. Είμαι ενθουσιασμένος με αυτό. Υπάρχουν τόσα πολλά να μάθουν από τα ταξίδια τους. Μάθημα 29. Μονοπάτια πεζοπορίας. Τα όμορφα μονοπάτια του ακούγονται καταπληκτικά. Πώς μπορούμε να φτάσουμε εκεί? Πιστεύω ότι υπάρχει μια γραφική διαδρομή που οδηγεί απευθείας στο μονοπάτι, κάτι που την κάνει ακόμα πιο ελκυστική. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Λατρεύω μια διαδρομή που προσφέρει γραφική θέα στη διαδρομή. Ναι, και μπορούμε να σταματήσουμε σε διάφορα σημεία για να φωτογραφίσουμε το τοπίο. Ακριβώς. Θα ενισχύσει την εμπειρία μας και θα μας επιτρέψει να εκτιμήσουμε την ομορφιά της φύσης. Επιπλέον, η πεζοπορία σε αυτά τα μονοπάτια θα μας δώσει την ευκαιρία να αποσυνδεθούμε και να απολαύσουμε την ύπαιθρο. Συμφωνώ. Είναι ένας τέλειος τρόπος για να επαναφορτιστείτε και να ασκηθείτε ταυτόχρονα. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα για αυτήν την περιπέτεια. Ανυπομονώ να εξερευνήσω αυτά τα μονοπάτια. Ούτε εγώ. Θα είναι μια ξέχαστη εμπειρία. Μάθημα 30. Προμήθεια λοσιών. Λοσιόν, σίγουρα. Θα τα φέρω αμέσως στο δωμάτιό σας μαζί με τις άλλες προμήθειες. Αυτό είναι τέλειο. Το να έχετε λοσιόν στο χέρι είναι απαραίτητο, ειδικά σε ξηρό καιρό.
Απολύτως. Βοηθά το δέρμα να διατηρείται ενυδατωμένο και να νιώθει φρέσκο. Ναι, και μου αρέσει το πως μια καλή λοσιόν μπορεί να κάνει τέτοια διαφορά στην άνεση. Ακριβώς. Είναι αυτές οι μικρές ανέσεις που μπορούν να βελτιώσουν πολύ τις καθημερινές μας ρουτίνες. Συμφωνώ. Το να έχετε τα πάντα οργανωμένα και εύκολα προσβάσιμα κάνει τη ζωή πολύ πιο εύκολη. Ναι, και είναι πάντα ωραίο να είσαι προετοιμασμένος για οποιαδήποτε κατάσταση, ειδικά όταν ταξιδεύεις. Loading. Είμαι σε αυτό. Θα συγκεντρώσω όλες τις προμήθειες, ώστε να είμαστε πλήρως προετοιμασμένοι. Μάθημα 31. Σκέψεις ταξιδιού. Σας άρεσε το ταξίδι παρά τις προκλήσεις που αντιμετωπίσαμε με τη μεταφορά? Απολύτως. Ακόμη και με το Λόξιγκα, η εμπειρία ήταν ακόμα απίστευτα ικανοποιητική και αξέχαστη. Συμφωνώ απόλυτα. Τα αξιοθέατα που είδαμε έκαναν κάθε ταλαιπωρία να αξίζει τον κόπο. Ναι, και οι στιγμές που μοιραστήκαμε περιμένοντας τη μεταφορά ήταν πραγματικά διασκεδαστικές. Ακριβώς. Μας έδωσε χρόνο να συνομιλήσουμε και να δεθούμε, κάνοντας το ταξίδι να νιώθει πιο προσωπικό. Το λατρεύω αυτό. Μερικές φορές, είναι εκείνες οι απροσδόκητες στιγμές που δημιουργούν τις καλύτερες αναμνήσεις. Ναι. Επιπλέον, οι ντόπιοι που συναντήσαμε ήταν τόσο φιλικοί, γεγονός που πρόσθεσε μια ιδιαίτερη πινελιά στο ταξίδι μας. Ξέρω. Η φιλοξενία τους μας έκανε να νιώσουμε ευπρόσδεκτοι και εμπλούτησε την εμπειρία μας. Ας φροντίσουμε να σχεδιάσουμε το επόμενο ταξίδι μας έχοντας κατά νου καλύτερες επιλογές μεταφοράς. Μάθημα 32. Επιλογές αγορών. Τι θα λέγατε για το εμπορικό κέντρο κοντά στη γειτονιά μας? Έχουν πολλές επιλογές για ψώνια. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Λατρεύω τα εμπορικά κέντρα που προσφέρουν μια ποικιλία από καταστήματα για εξερεύνηση. Ακριβώς. Μπορούμε να βρούμε τα πάντα, από ρούχα μέχρι ηλεκτρονικά, όλα σε ένα μέρος. Ναι, και είναι πάντα διασκεδαστικό να ψωνίζεις βιτρίνες και να ανακαλύπτεις νέα αντικείμενα. Επιπλέον, υπάρχουν συνήθως κάποιες καλές προσφορές που μπορούν να βρεθούν, ειδικά κατά τις εκπτώσεις. Απολύτως. Είναι η τέλεια ευκαιρία για να κλείσετε κάποιες ευκαιρίες. Πρέπει να προγραμματίσουμε μια μέρα για ψώνια αυτό το Σαββατοκύριακο για να το ελέγξουμε. Θα μου άρεσε πολύ. Ας φτιάξουμε μια λίστα με αυτά που ψάχνουμε για να παραμείνουμε συγκεντρωμένοι. Φοβερή ιδέα. Θα είναι συναρπαστικό να δούμε τι μπορούμε να βρούμε μαζί. Μάθημα 33. Street Food Adventure. Έχουν μια καλή επιλογή από φαγητό του δρόμου. Ακούγεται καλό, σωστά. Ποια αντικείμενα βρίσκονται στη λίστα που πρέπει να δοκιμάσετε? Είμαι σίγουρα ενθουσιασμένος που θα δοκιμάσω τα tacos. Έχω ακούσει ότι είναι από τα καλύτερα στην περιοχή. Ακούγεται νόστιμο. Τα αυθεντικά street tacos είναι δύσκολο να αντισταθούν. Ακριβώς. Είμαι επίσης περίεργος για τα τοπικά επιδόρπια. Έχω ακούσει ότι είναι πραγματικά μοναδικά. Ναι, μια γλυκιά απόλαυση για το τέλος του γεύματος ακούγεται τέλεια. Ας φροντίσουμε να εξοικονομήσουμε χώρο γι' αυτό. Απολύτως. Νομίζω ότι η εξερεύνηση της σκηνής του street food θα είναι το αποκορύφωμα του ταξιδιού μας. Συμφωνώ. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γνωρίσετε τον τοπικό πολιτισμό μέσα από τις γεύσεις του. Ναι, και η δοκιμή διαφορετικών φαγητών μπορεί να οδηγήσει σε μερικές απροσδόκητες γαστρονομικές απολαύσεις. Ας έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά για τυχόν τοπικές συστάσεις όσο είμαστε εκεί.
Μάθημα 34. Η τεχνολογία στην επικοινωνία. Η τεχνολογία έχει φέρει επανάσταση στην επικοινωνία. Πράγματι, έχει φέρει τον κόσμο πιο κοντά. Απολύτως. Είναι εκπληκτικό πως μπορούμε να συνδεθούμε με ανθρώπους από διαφορετικές χώρες αμέσως. Ναι, και εργαλεία όπως οι βιντεοκλήσεις μας κάνουν να νιώθουμε σαν να βρισκόμαστε στο ίδιο δωμάτιο, ακόμα και όταν απέχουμε μίλια. Συμφωνώ. Έχει αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο διατηρούμε σχέσεις και επιχειρούμε. Ακριβώς. Και η προσβασιμότητα των πληροφοριών έχει αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο μαθαίνουμε και μοιραζόμαστε τη γνώση. Ναι, είναι ένα ισχυρό εργαλείο για εκπαίδευση και ευαισθητοποίηση σε παγκόσμια κλίμακα. Νομίζω ότι πρέπει να διερευνήσουμε περισσότερα για το πώς η τεχνολογία συνεχίζει να επηρεάζει την επικοινωνία στη ζωή μας. Οριστικά. Η κατανόηση των επιπτώσεών του μπορεί να μας βοηθήσει να το χρησιμοποιήσουμε πιο αποτελεσματικά. Είμαι ενθουσιασμένος που θα ασχοληθώ περαιτέρω με αυτό το θέμα. Μάθημα 35. Μουσικά ταλέντα. Παίζει επίσης όμορφα πιάνο. Πήρα φλάουτο στο μάθημα μουσικής στο σχολείο. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι εκπληκτικό πως η μουσική μπορεί να φέρει κοντά τους ανθρώπους. Συμφωνώ. Το παίξιμο οργάνων επιτρέπει μια τέτοια δημιουργική έκφραση και σύνδεση. Ναι, και είναι υπέροχο να βλέπεις πόσο διαφορετικά μπορεί να είναι τα μουσικά ταλέντα. Ακριβώς. Πάντα μου άρεσε να παίζω φλάουτο, αλλά μακάρι να είχα συμβαδίσει με αυτό. Καταλαβαίνω. Μπορεί να είναι δύσκολο να βρεις χρόνο, αλλά η μουσική είναι ένα τόσο ικανοποιητικό χόμπι. Ναι, και νομίζω ότι πρέπει να σκεφτούμε να γίνουμε μέλος σε ένα τοπικό μουσικό συγκρότημα ή τάξη μαζί. Ακούγεται σαν μια διασκεδαστική ιδέα. Θα ήταν υπέροχο να μάθουμε και να αναπτύξουμε τις δεξιότητές μας μαζί. Ανυπομονώ να εξερευνήσω τις δυνατότητες. Μάθημα 36. Σχέδια πεζοπορίας. Η πεζοπορία θα είναι συναρπαστική. Είναι ένα μονοπάτι μέτριας δυσκολίας, οπότε θα ήθελα πολύ να ακούσω τη σκέψη σας. Αυτό ακούγεται τέλειο. Απολαμβάνω μια καλή πρόκληση, ειδικά όταν το τοπίο είναι ικανοποιητικό. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παραμείνετε δραστήριοι και να απολαμβάνετε τη φύση ταυτόχρονα. Ναι, και το να είσαι σε εξωτερικό χώρο μπορεί να είναι τόσο αναζωογονητικό για το μυαλό και το σώμα. Συμφωνώ. Ας φροντίσουμε να συσκευάσουμε αρκετό νερό και σνακ για την περιπέτειά μας. Απολύτως. Το να παραμένετε ενυδατωμένοι και γεμάτοι ενέργεια είναι το κλειδί κατά τη διάρκεια της πεζοπορίας. Επιπλέον, θα πρέπει να φοράμε άνετα παπούτσια για να κάνουμε το ταξίδι πιο ευχάριστο. Οριστικά. Ανυπομονώ να δω τη θέα από την κορυφή. Πρέπει να κόβουν την ανάσα. Δεν μπορώ να περιμένω κι εγώ. Θα είναι μια ξέχαστη εμπειρία. Μάθημα 37. Διατηρήστε κίνητρα. Για να επιτύχουμε τους στόχους μας, πρέπει να παραμείνουμε σταθερά παρακινημένοι θέτοντας ρεαλιστικούς στόχους και διαχειριζόμενοι τον χρόνο μας αποτελεσματικά. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Το να έχουμε ξεκάθαρους, εφικτούς στόχους μπορεί να μας βοηθήσει να διατηρήσουμε την εστίαση. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να σπάσουμε τους μεγαλύτερους στόχους μας σε διαχειρίσιμα βήματα. Ναι, και η παρακολούθηση της προόδου μας μπορεί να μας βοηθήσει να παραμείνουμε υπεύθυνοι και ενθαρρυμένοι. Συμφωνώ. Το να γιορτάζετε μικρές νίκες στην πορεία κάνει το ταξίδι πιο ευχάριστο. Απολύτως. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να διατηρήσουμε τη διάθεσή μας ψηλά και να παραμείνουμε κίνητρα. Ας υποστηρίξουμε επίσης ο ένας τον άλλον σε αυτή τη διαδικασία. Κάνει τεράστια διαφορά.
Οριστικά. Μπορούμε να μοιραστούμε τις προκλήσεις και τις επιτυχίες μας, που θα μας εμπνεύσουν και τους δύο. Είμαι ενθουσιασμένος για το τι μπορούμε να πετύχουμε μαζί. Μάθημα 38. Γαστρονομική εξερεύνηση. Γεύσεις. Έχετε κάποιες προτάσεις για να δοκιμάσετε την τοπική κουζίνα? Το ινδικό φαγητό είναι εκπληκτικό. Συμφωνώ απόλυτα. Η ποικιλία των μπαχαρικών και των γεύσεων στην ινδική κουζίνα είναι πραγματικά απίστευτη. Ναι, και πιάτα όπως το κοτόπουλο με βούτυρο και σαμόσες είναι πάντα επιτυχία. Απολύτως. Μου αρέσει το πως κάθε περιοχή στην Ινδία έχει τις δικές της σπεσιαλιτέ να προσφέρει. Ακριβώς. Νομίζω ότι πρέπει να εξερευνήσουμε μερικά τοπικά ινδικά εστιατόρια για να ανακαλύψουμε νέα πιάτα. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω κάτι που δεν είχα πριν. Ναι, και μπορούμε να ζητήσουμε τις συστάσεις του προσωπικού για να διασφαλίσουμε ότι θα έχουμε την καλύτερη εμπειρία. Είμαι ενθουσιασμένος. Το φαγητό είναι ένα τόσο σημαντικό μέρος της κουλτούρας και η δοκιμή του σε τοπικό επίπεδο είναι ο καλύτερος τρόπος σύνδεσης. Ανυπομονώ να βουτήξω σε κάποιο νόστιμο ινδικό φαγητό μαζί σας. Μάθημα 39. Τοπική κουζίνα. Είμαι ενθουσιασμένος που θα εξερευνήσω την τοπική κουζίνα κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μας. Είναι ένα τόσο σημαντικό μέρος του πολιτισμού. Απολύτως. Το φαγητό μπορεί να μας πει τόσα πολλά για έναν τόπο και τις παραδόσεις του. Ναι, και η δοκιμή τοπικών πιάτων είναι ένας από τους καλύτερους τρόπους για να βυθιστούμε στην εμπειρία. Συμφωνώ απόλυτα. Κάθε γεύμα μπορεί να είναι μια νέα περιπέτεια γεμάτη γεύσεις και ιστορίες. Ακριβώς. Νομίζω ότι πρέπει να αναζητήσουμε δημοφιλή τοπικά εστιατόρια όταν φτάσουμε. Ναι, και θα πρέπει επίσης να εξετάσουμε το ενδεχόμενο να ζητήσουμε από τους ντόπιους τα αγαπημένα τους μέρη για φαγητό. Φοβερή ιδέα. Συχνά γνωρίζουν τα καλύτερα κρυμμένα πετράδια που μπορεί να χάσουν οι τουρίστες. Ανυπομονώ να γευτώ τα πάντα. Θα είναι ένα τόσο νόστιμο ταξίδι. Ναι. Ας φροντίσουμε να κρατήσουμε τις ορέξεις μας έτοιμες για όλες τις γαστρονομικές απολαύσεις. Μάθημα 40. Επαναφόρτιση και εστίαση. Αφιερώνοντας χρόνο για επαναφόρτιση μπορεί πραγματικά να σας βοηθήσει να διατηρήσετε την εστίαση μακροπρόθεσμα. Απολύτως. Είναι σημαντικό να βρείτε αυτή την ισορροπία μεταξύ εργασίας και ξεκούρασης. Ναι, χωρίς τα κατάλληλα διαλύματα, είναι εύκολο να καείς και να χάσεις το κίνητρο. Ακριβώς. Τα μικρά διαλύματα κατά τη διάρκεια της ημέρας μπορούν να ενισχύσουν την παραγωγικότητα και τη δημιουργικότητα. Συμφωνώ. Διαπίστωσα ότι η απομάκρυνση από το γραφείο μου για λίγα λεπτά ανανεώνει πραγματικά το μυαλό μου. Ναι, ακόμη και μια γρήγορη βόλτα έξω μπορεί να κάνει θαύματα για τα επίπεδα ενέργειάς σας. Οριστικά. Ας προσπαθήσουμε να ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλο να κάνει αυτά τα διαλύματα κατά τις πολυάσχολες μέρες. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Λίγη αυτοφροντίδα πάει πολύ μακριά. Είμαι ενθουσιασμένος για την εφαρμογή αυτής της στρατηγικής. Θα μας βοηθήσει και τους δύο. Μάθημα 41. Διαχείριση εργασιών. Τι γίνεται αν έχω πάρα πολλές εργασίες να χειριστώ? Τον τελευταίο καιρό νιώθω συγκλονισμένος. Σε αυτήν την περίπτωση, θα πρέπει να τα χωρίσετε σε μικρότερες, διαχειρίσιμες εργασίες. Μπορεί πραγματικά να βοηθήσει. Αυτό ακούγεται σαν μια καλή στρατηγική. Μερικές φορές, και μόνο η ματιά σε μια μακρά λίστα μπορεί να είναι αποθαρρυντική. Ακριβώς. Όταν χωρίζετε τις εργασίες σε μικρότερα βήματα, τις κάνει να νιώθουν πολύ πιο εφικτές.
Ναι, και μπορεί πραγματικά να με βοηθήσει να παραμένω συγκεντρωμένο σε ένα πράγμα τη φορά. Απολύτως. Επιπλέον, ο έλεγχος αυτών των μικρότερων εργασιών μπορεί να σας δώσει μια αίσθηση ολοκλήρωσης. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Μπορεί να με παρακινήσει να συνεχίσω αν μπορώ να δω την πρόοδό μου. Οριστικά. Ας δημιουργήσουμε ένα σχέδιο μαζί για να σας βοηθήσουμε να οργανώσετε αποτελεσματικά αυτές τις εργασίες. Loady. Μάθημα 42. Δημιουργώντας μια ήρεμη ατμόσφαιρα. Μια ήρεμη ατμόσφαιρα στο σπίτι ακούγεται καταπληκτική. Πώς μπορούμε να αρχίσουμε να το δημιουργούμε? Ένας πολύ καλός τρόπος είναι να αποκαταστήσετε και να οργανώσετε το χώρο. Μπορεί να μειώσει σημαντικά το άγχος. Αυτό είναι λογικό. Ένα καθαρό περιβάλλον συχνά οδηγεί και σε πιο καθαρό μυαλό. Ναι, και η προσθήκη μερικών φυτών μπορεί να φέρει μια αίσθηση ηρεμίας και σύνδεσης με τη φύση. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Τα φυτά μπορούν επίσης να βελτιώσουν την ποιότητα του αέρα, κάνοντας τον χώρο πιο υγιή. Ακριβώς. Θα μπορούσαμε επίσης να χρησιμοποιήσουμε απαλό φωτισμό για να δημιουργήσουμε μια ζεστή ατμόσφαιρα. Αυτή είναι μια υπέροχη σκέψη. Τα ζεστά φώτα μπορούν πραγματικά να αλλάξουν τη διάθεση ενός δωματίου. Ναι, και η ενσωμάτωση χαλαρωτικών χρωμάτων όπως το μπλε και το πράσινο μπορεί να προσθέσει στην ηρεμία. Είμαι ενθουσιασμένος με αυτό. Ας φτιάξουμε ένα σχέδιο για να μεταμορφώσουμε τους χώρους διαβίωσής μας. Μάθημα 43. Οργάνωση επιφανειών. Οι επιφάνειες στο σπίτι μου μπορεί να γεμίσουν αρκετά γρήγορα. Πρέπει να βρω μια λύση. Καταλαβαίνω απόλυτα. Το να διατηρείτε τις επιφάνειες καθαρές μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά στο πόσο οργανωμένος αισθάνεται ένας χώρος. Ακριβώς. Είδα επίσης ένα με μακρύ καλώδιο που βοηθάει τα πράγματα να είναι τακτοποιημένα. Αυτό ακούγεται χρήσιμο. Ένας μακρύς οργανωτής καλωδίου μπορεί να αποτρέψει τη συσσόρευση καλωδίων. Ναι, και μπορεί να προσθέσει μια τακτοποιημένη πινελιά στο χώρο εργασίας μου επίσης. Οριστικά. Υπάρχουν επίσης κομψοί δίσκοι και καλάθια που μπορούν να βοηθήσουν στη διατήρηση των αντικειμένων. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Όχι μόνο θα οργανώσει αλλά και θα ενισχύσει τη διακόσμηση. Ναι. Ας σκεφτούμε μερικούς συγκεκριμένους τρόπους οργάνωσης διαφορετικών περιοχών στα σπίτια μας. Ανυπομονώ. Ένας τακτοποιημένος χώρος θα με βοηθήσει να νιώθω πιο χαλαρός και συγκεντρωμένος. Μάθημα 44. Κατανόηση των μερών του σώματος. Τα δάχτυλά μου είναι μέρος των χεριών μου. Έχω 10 δάχτυλα και 10 νύχια. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι συναρπαστικό το πώς τα χέρια μας είναι τόσο ευέλικτα και απαραίτητα για τις καθημερινές εργασίες. Ακριβώς. Μας βοηθούν να εκφραστούμε, είτε μέσω της τέχνης είτε μέσω της επικοινωνίας. Ναι, και η επιδεξιότητα των δακτύλων μας επιτρέπει να εκτελούμε περίπλοκες εργασίες, όπως να παίζουμε ένα όργανο. Απολύτως. Νομίζω ότι συχνά θεωρούμε δεδομένο πόσο βασιζόμαστε στα χέρια μας. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να εκτιμάτε τη δύναμη και τη λειτουργικότητά τους κάθε μέρα. Ναι, και η φροντίδα των χεριών μας είναι ζωτική σημασίας αφού κάνουν τόσα πολλά για εμάς. Οριστικά. Η τακτική συντήρηση, όπως η ενυδάτωση και η προστασία τους, είναι απαραίτητη. Ας υπενθυμίσουμε ο ένας τον άλλο να κρατάμε τα χέρια μας υγιή καθώς προχωράμε στις καθημερινές μας ρουτίνες. Μάθημα 45. Μαγειρεύουμε μαζί. Τα λαχανικά και τα κρέατα είναι κοινές επιλογές για ένα πλούσιο γεύμα.
Ακούγεται νόστιμο. Πόσο καιρό το ψήνουμε? Συνήθως, το ψήσιμο λαχανικών διαρκεί περίπου 25 έως 30 λεπτά σε υψηλή θερμοκρασία, ενώ τα κρέατα μπορεί να ποικίλουν. Αυτό είναι χρήσιμο. Λατρεύω το πως το ψήσιμο αναδεικνύει τις φυσικές γεύσεις των λαχανικών. Ναι, και είναι τόσο απλό στην προετοιμασία. Απλά ρίξτε τα σε ελαιόλαδο και τα αγαπημένα σας καρικεύματα. Ακριβώς. Νομίζω ότι πρέπει να επιλέξουμε ένα μείγμα από πολύχρωμα λαχανικά για ένα ζωντανό πιάτο. Οριστικά. Όχι μόνο θα έχει υπέροχη γεύση, αλλά θα φαίνεται όμορφο και στο πιάτο. Είμαι ενθουσιασμένος που θα μαγειρέψω. Ας αποφασίσουμε για τις συγκεκριμένες συνταγές που θέλουμε να δοκιμάσουμε. Φοβερή ιδέα. Θα είναι μια διασκεδαστική γαστρονομική περιπέτεια στην κουζίνα. Ανυπομονώ να απολαύσω τα νόστιμα αποτελέσματα μαζί σας. Μάθημα 46. Πρωινές λειτουργίες. Τα πρωινά συχνά έχουν υπηρεσίες στις 11 π.μ., αν και μπορεί να παρέχονται και βραδινές υπηρεσίες. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Είναι ωραίο να έχεις επιλογές για όσους δεν μπορούν να τα καταφέρουν το πρωί. Ακριβώς. Οι περισσότερες υπηρεσίες διαρκούν μία ώρα, η οποία είναι ιδανική για μια γρήγορη αλλά ουσιαστική εμπειρία. Ναι, και είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ξεκινήσετε τη μέρα σας με προβληματισμό και κοινότητα. Συμφωνώ. Νομίζω ότι η παρακολούθηση μιας πρωινής λειτουργίας μπορεί να δώσει θετικό τόνο για την υπόλοιπη ημέρα. Απολύτως. Ας προγραμματίσουμε να πάμε μαζί κάποια στιγμή και να δούμε πώς νιώθουμε γι' αυτό. Ακούγεται υπέροχη ιδέα. Ανυπομονώ να το ζήσω μαζί σας. Και εγώ. Θα είναι ένας ωραίος τρόπος να συνδεθείτε και να μοιραστείτε αυτή την εμπειρία. Ας το κάνουμε σύντομα. Μάθημα 47. Επενδυτικές αποφάσεις. Χυμή, θα πρέπει να το σκεφτώ τότε. Αξίζει τα λεφτά του? Μερικοί άνθρωποι λένε ότι αξίζει κάθε δεκάρα, ειδικά λαμβάνοντας υπόψη τα ωφέλη που φέρνει. Αυτό είναι αλήθεια. Εάν βελτιώνει την ποιότητα ζωής ή την παραγωγικότητά μας, ίσως αξίζει τον κόπο. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να σταθμίσετε τα υπέρ και τα κατά πριν λάβετε μια απόφαση. Ναι, και μερικές φορές η επένδυση στην ποιότητα μπορεί να εξοικονομήσει χρήματα μακροπρόθεσμα. Συμφωνώ. Ας συγκεντρώσουμε περισσότερες πληροφορίες για να κάνουμε μια τεκμηριωμένη επιλογή. Φοβερή ιδέα. Η έρευνα επιλογών μπορεί πραγματικά να βοηθήσει στην αποσαφήνιση της απόφασής μας. Ναι, και η συζήτηση του από κοινού μπορεί επίσης να προσφέρει νέες προοπτικές. Χαίρομαι που κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Είναι σημαντικό να ληφθούν υπόψη όλες οι γωνίες. Μάθημα 48. Μαγειρικές προσαρμογές. Οπωσδήποτε, μπορούμε να το προσαρμόσουμε σύμφωνα με τις προτιμήσεις σας. Χαίρομαι που μπορούμε να προσαρμόσουμε τα γεύματά μας. Μεγάλος. Μου αρέσει αυτή η ευελιξία στη μαγειρική. Κάνει την εμπειρία πιο ευχάριστη. Ναι, και νομίζω ότι επιτρέπει σε όλους να απολαμβάνουν το γεύμα σύμφωνα με τις προτιμήσεις τους. Ακριβώς. Για παράδειγμα, θα προτιμούσα λίγο περισσότερο μπαχαρικό στο πιάτο μου. Κανένα πρόβλημα. Μπορούμε οπωσδήποτε να προσθέσουμε λίγο επιπλέον καρύκευμα ή καυτερή σάλτσα για να το αναδείξουμε. Τέλειος. Και θα ήθελα πολύ να προσθέσω μερικά φρέσκα βότανα για μια επιπλέον στρώση γεύσης. Ακούγεται νόστιμο. Ας φροντίσουμε να έχουμε όλα τα υλικά έτοιμα πριν ξεκινήσουμε το μαγείρεμα. Απολύτως.
Είμαι ενθουσιασμένος που θα δημιουργήσω ένα γεύμα που αγαπάμε και οι δύο. Κι εγώ. Το να μαγειρεύουμε μαζί θα είναι πολύ διασκεδαστικό. Μάθημα 49. Μουσική κληρονομιά. Η δημιουργική του ιδιοφυΐα δεν επιδεινώθηκε. Αντίθετα, ο Μπετόβεν δημιούργησε πολλά από τα πιο διάσημα έργα του αργότερα στη ζωή του. Αυτό είναι συναρπαστικό. Δείχνει πως το ταλέντο μπορεί να λάμψει ακόμα και σε δύσκολες συνθήκες. Ακριβώς. Η ικανότητά του να συνθέτει τόσο όμορφη μουσική παρά την απώλεια ακοής του είναι απίστευτα εμπνευσμένη. Ναι, και αναδεικνύει τη δύναμη της αποφασιστικότητας και του πάθους για την τέχνη κάποιου. Συμφωνώ. Η κληρονομιά του Μπετόβεν συνεχίζει να εμπνέει μουσικούς σε όλο τον κόσμο σήμερα. Οριστικά. Είναι εκπληκτικό πως η μουσική του αντυχεί ακόμα στους ανθρώπους αιώνες αργότερα. Ναι, και η συζήτηση για τη ζωή του μας ενθαρρύνει να εκτιμήσουμε ακόμη περισσότερο τις τέχνες. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα για άλλους καλλιτέχνες που έχουν ξεπεράσει τις προκλήσεις για να επιτύχουν το μεγαλείο. Είμαι ενθουσιασμένος με αυτό. Υπάρχουν τόσα πολλά να μάθουμε από τις ιστορίες τους. Μάθημα 50. Πρωινές λειτουργίες. Νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε μια προσευχή για τη χώρα μας και για το λαό μας. Είναι σημαντικό σε δύσκολες στιγμές. Αυτό είναι ένα όμορφο συναίσθημα. Λατρεύω το πως τέτοιες στιγμές μπορούν να ενώσουν τις κοινότητες. Ναι, θυμάμαι την ομιλία του Ρόναλντ Ρίγκαν στην Νορμανδία. Τόνιζε την ενότητα και την ελπίδα. Απολύτως. Τα λόγια του είχαν βαθιά απήχηση, θυμίζοντας μας την αξία της αλληλεγγύης. Ακριβώς. Σε περίοδους αγώνα, η συνέβρεση μπορεί να προσφέρει δύναμη και άνεση. Loading. Ναι, και ο στοχασμός σε αυτές τις στιγμές μας βοηθά να θυμόμαστε την κοινή μας ανθρωπιά. Ας κρατήσουμε ζωντανό αυτό το πνεύμα ενότητας και στην καθημερινή μας ζωή. Συμφωνώ με αυτό. Μαζί, μπορούμε να έχουμε θετικό αντίκτυπο. Μάθημα 51. Επιβραβεύσεις διδασκαλίας. Δεν έχω πολλούς μαθητές, όχι τόσους πολλούς όπως είχα παλιά, αλλά εξακολουθώ να βρίσκω πολύ ικανοποιητικό να διδάσκω. Είναι πραγματικά αξιοθαύμαστο. Πιστεύω ότι ο αριθμός των μαθητών δεν μειώνει τον αντίκτυπο που έχετε στη ζωή τους. Ακριβώς. Κάθε μαθητής φέρνει τη μοναδική του οπτική, και ακόμη και μια μικρή τάξη μπορεί να καλλιεργήσει βαθιές συνδέσεις. Ναι, και αυτές οι συνδέσεις μπορούν να οδηγήσουν σε σημαντικές ανακαλύψεις στις μαθησιακές τους εμπειρίες. Απολύτως. Λατρεύω εκείνες τις στιγμές που ένας μαθητής αντιλαμβάνεται επιτέλους μια δύσκολη έννοια. Μπορώ να φανταστώ. Πρέπει να νιώθεις απίστευτα ικανοποιητικό να βλέπεις την ανάπτυξη και την εξέλιξή τους. Στα σίγουρα. Είναι οι μικρές νίκες που με κρατούν κίνητρο, ακόμα και σε δύσκολες μέρες. Λατρεύω αυτή την προοπτική. Το να γιορτάζουμε αυτές τις μικρές νίκες είναι τόσο σημαντικό στην εκπαίδευση. Ναι, ας συνεχίσουμε να ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον στα ταξίδια διδασκαλίας μας. Είναι μια ολοκληρωμένη διαδρομή. Μάθημα 52. Επιλογές αγορών. Τι θα λέγατε για το εμπορικό κέντρο κοντά στη γειτονιά μας? Έχουν πολλές επιλογές για ψώνια. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Λατρεύω τα εμπορικά κέντρα που προσφέρουν μια ποικιλία από καταστήματα για εξερεύνηση. Ακριβώς. Μπορούμε να βρούμε τα πάντα, από ρούχα μέχρι ηλεκτρονικά, όλα σε ένα μέρος. Ναι,
Και είναι πάντα διασκεδαστικό να ψωνίζεις βιτρίνες και να ανακαλύπτεις νέα αντικείμενα. Επιπλέον, υπάρχουν συνήθως κάποιες καλές προσφορές που μπορούν να βρεθούν, ειδικά κατά τις εκπτώσεις. Απολύτως. Είναι η τέλεια ευκαιρία για να κλείσετε κάποιες ευκαιρίες. Πρέπει να προγραμματίσουμε μια μέρα για ψώνι αυτό το Σαββατοκύριακο για να το ελέγξουμε. Θα μου άρεσε πολύ. Ας φτιάξουμε μια λίστα με αυτά που ψάχνουμε για να παραμείνουμε συγκεντρωμένοι. Φοβερή ιδέα. Θα είναι συναρπαστικό να δούμε τι μπορούμε να βρούμε μαζί. Μάθημα 53. Οργανωτικές συμβουλές. Μπορώ να δω πως η οργάνωση του χώρου σας μπορεί να αποτρέψει εξ αρχής τη συσσόρευση ακαταστασίας. Απολύτως. Η ύπαρξη ενός συστήματος καθιστά πολύ πιο εύκολη τη διατήρηση της τάξης. Ναι, και η τακτική απορρόφηση μπορεί να βοηθήσει να μην γίνουν τα πράγματα υπερβολικά. Ακριβώς. Είναι εκπληκτικό πόσο πιο χαλαροί νιώθετε σε ένα τακτοποιημένο περιβάλλον. Συμφωνώ. Ανακάλυψα ότι το να αφιερώνεις λίγο χρόνο κάθε εβδομάδα για να οργανώσεις κάνει μεγάλη διαφορά. Ναι, και σου δίνει μια αίσθηση ολοκλήρωσης όταν όλα είναι στη θέση τους. Νομίζω ότι πρέπει να αφιερώσουμε λίγο χρόνο για να αντιμετωπίσουμε τους χώρους μας μαζί. Αυτό ακούγεται σαν ένα διασκεδαστικό έργο. Ας παρακινήσουμε ο ένας τον άλλον στην πορεία. Ανυπομονώ να δω πόσα μπορούμε να πετύχουμε μαζί. Μάθημα 54. Αποκριάτικη διασκέδαση. Η πόρτα εκεί, που στέκεται στην μπροστινή μου βεράντα, είναι ένα μικρό φάντασμα και μια χαριτωμένη μικρή μάγισσα. Αυτό ακούγεται αξιολάτρευτο. Λατρεύω το πως οι δημιουργικές διακοσμήσεις μπορούν να προσθέσουν στο πνεύμα του Halloween. Ακριβώς. Κάνει όλη τη γειτονιά να αισθάνεται γιορτινή και φιλόξενη για τέρες και οτερέτερες. Ναι, και είναι τόσο διασκεδαστικό να βλέπεις όλα τα διαφορετικά κοστούμια και διακοσμητικά. Έχεις σκεφτεί πως θα ντυθείς φέτος? Σκέφτομαι να πάω ως κλασική μάγισσα. Είναι απλό, αλλά πάντα επιτυχημένο. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Νομίζω ότι θα πάω για κάτι τρομακτικό, όπως ένα βαμπύρ. Τέλειος. Θα πρέπει να συντονίσουμε τα κοστούμια μας για μια διασκεδαστική ευκαιρία φωτογραφίας. Οριστικά. Ας φροντίσουμε να παθανατήσουμε τις εορταστικές στιγμές φέτος στο Halloween. Μάθημα 55. Χρηματοοικονομικός σχεδιασμός. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να το διαχειριστούμε αποτελεσματικά. Ανησυχώ και για τις οικονομικές επιπτώσεις. Καταλαβαίνω τις ανησυχίες σας. Είναι σημαντικό να προσέχουμε τον προϋπολογισμό μας σε κάθε απόφαση που παίρνουμε. Ναι, ειδικά όταν το κόστος μπορεί να αυξηθεί γρήγορα αν δεν παρακολουθούμε. Ακριβώς. Ο προγραμματισμός εκ των προτέρων μπορεί να μας βοηθήσει να αποφύγουμε τυχόν απροσδόκητες εκπλήξεις αργότερα. Συμφωνώ. Ας κάνουμε ένα λεπτομερή προϋπολογισμό για να διασφαλίσουμε ότι είμαστε προετοιμασμένοι για τυχόν έξοδα. Αυτό ακούγεται έξυπνο. Το να έχουμε ένα ξεκάθαρο οικονομικό σχέδιο μπορεί να μειώσει το άγχος και να μας κρατήσει συγκεντρωμένους. Ναι, και μπορεί επίσης να μας βοηθήσει να δώσουμε προτεραιότητα στις δαπάνες μας σε ομικρόν με τόνο, τι πραγματικά έχει σημασία. Απολύτως. Νομίζω ότι πρέπει να αναθεωρήσουμε μαζί τους οικονομικούς μας στόχους. Συμφωνώ με αυτό. Ας δουλέψουμε μαζί για να δημιουργήσουμε ένα σταθερό σχέδιο. Μάθημα 56. Βασικά στοιχεία για το μπάνιο. Στο μπάνιο, κρατάμε και άλλα πράγματα. Υπάρχει ένα ντουλάπι φαρμάκων που περιέχει είδη πρώτης ανάγκης. Loading.
Απολύτως. Είναι σημαντικό να έχετε γρήγορη πρόσβαση σε πράγματα όπως προμήθειες πρώτων βοηθειών και προϊόντα περιποίησης. Ναι, και είναι καλή ιδέα να ελέγχουμε τακτικά τι έχουμε και τι χρειάζεται ανανέωση. Συμφωνώ. Το να διατηρείτε το ντουλάπι τακτοποιημένο μπορεί να αποτρέψει τυχόν ακαταστασία στο μπάνιο. Οριστικά. Μπορεί επίσης να μας βοηθήσει να αποφύγουμε την αγορά διπλότυπων αντικειμένων που ήδη έχουμε. Ναι, και η οργάνωση ανακατηγορία μπορεί να διευκολύνει την έβρεση αυτού που χρειαζόμαστε. Φοβερή ιδέα. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα για να ξεφορτωθούμε και να οργανώσουμε τις προμήθειες του μπάνιου μας. Ανυπομονώ. Ένας καθαρός χώρος είναι πάντα αναζωογονητικός. Μάθημα 57. Επιλογές μόδας. Μόλις πήρα ένα ριγέ μπλουζάκι. Έξοχος. Τώρα μπορείτε να το συνδυάσετε και να το συνδυάσετε με διαφορετικά ρούχα. Αυτό είναι υπέροχο. Τα ριγέ που κάμισα είναι τόσο ευέλικτα και μπορούν να φορεθούν εύκολα πάνω ή κάτω. Απολύτως. Μπορούν να προσθέσουν μια διασκεδαστική πινελιά τόσο σε casual όσο και σε ημιεπίσημες εμφανίσεις. Ναι, και μου αρέσει το πως μπορούν να συνδυαστούν με τζινιφούστες για μια κομψή εμφάνιση. Ακριβώς. Έχεις στο μυαλό σου κάποια συγκεκριμένα ρούχα για το νέο σου πουκάμισο? Σκεφτόμουν να το συνδυάσω με ένα ψηλόμεσο τζιν και μποτάκια για κομψή εμφάνιση. Αυτό ακούγεται τέλειο. Είναι ένας κλασικός συνδυασμός που δεν φεύγει ποτέ από τη μόδα. Ναι, και ανυπομονώ να το αξεσουάρ με μερικά statement κοσμήματα. Νομίζω ότι αυτό θα ανέβαζε όλο τον ντύσιμο. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι για ψώνια για μερικά αξεσουάρ. Μάθημα 58. Ισορροπία επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Μεταξύ εργασίας και αναψυχής, υπάρχουν προτάσεις για το πώς να ισορροπήσετε αποτελεσματικά και τα δύο. Νομίζω ότι η χρήση διαχωριστικών δωματίων ή κουρτινών μπορεί να δημιουργήσει ξεχωριστούς χώρους για κάθε δραστηριότητα. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Θα βοηθούσε στο διαχωρισμό της εργασίας από τη χαλάρωση, διευκολύνοντας την εστίαση. Ναι, και μπορεί επίσης να βελτιώσει την αισθητική του χώρου, κάνοντας τον να νιώθει πιο οργανωμένος. Ακριβώς. Η ύπαρξη ενός ειδικού χώρου εργασίας μπορεί να ενισχύσει την παραγωγικότητα, διατηρώντας παράλληλα άνετους χώρους αναψυχής. Συμφωνώ. Είναι απαραίτητο να θέσετε όρια για να διατηρήσετε μια υγιή ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Ναι, και μπορεί να βοηθήσει στην πρόληψη της εξάντλησης, επιτρέποντάς μας να επαναφορτιστούμε κατά τη διάρκεια της διακοπής λειτουργίας μας. Οριστικά. Ας εξερευνήσουμε περισσότερους τρόπους για να δημιουργήσουμε έναν αρμονικό χώρο διαβίωσης. Ανυπομονώ. Θα είναι ένα ανταποδοτικό έργο. Μάθημα 59. Αθλητική έμπνευση. Η καριέρα του Μποργκ ήταν καταλυτική για τους Σουηδούς τενίστες. Όσοι ακολούθησαν τα βήματά του τον κράτησαν ως ήρωά τους. Αυτό είναι πραγματικά εμπνευσμένο. Είναι εκπληκτικό πως ένας αθλητής μπορεί να επηρεάσει μια ολόκληρη γενιά. Απολύτως. Τα επιτεύγματά του παρακίνησαν πολλούς να ασχοληθούν σοβαρά με το τένις στη Σουηδία. Ναι, και αναδεικνύει τη σημασία των προτύπων στον αθλητισμό και όχι μόνο. Ακριβώς. Βλέποντας κάποιον να πετυχαίνει στο υψηλότερο επίπεδο μπορεί να οθήσει τους άλλους να προσπαθήσουν για μεγαλείο. Συμφωνώ. Είναι συναρπαστικό να βλέπουμε πως η κληρονομιά του συνεχίζει να εμπνέει τους νέους αθλητές σήμερα. Ναι, και μας θυμίζει τη δύναμη της αφοσίωσης και της σκληρής δουλειάς για την επίτευξη των ονείρων μας.
Ας εξερευνήσουμε περισσότερες ιστορίες αθλητών που έχουν κάνει σημαντικό αντίκτυπο στους τομείς τους. Είμαι ενθουσιασμένος με αυτό. Υπάρχουν τόσα πολλά να μάθουν από τα ταξίδια τους. Μάθημα 60. Γραφικές όψεις. Τα όμορφα μονοπάτια του ακούγονται καταπληκτικά. Πώς μπορούμε να φτάσουμε εκεί? Πιστεύω ότι υπάρχει μια γραφική διαδρομή που οδηγεί απευθείας στο μονοπάτι, κάτι που την κάνει ακόμα πιο ελκυστική. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Λατρεύω μια διαδρομή που προσφέρει γραφική θέα στη διαδρομή. Ναι, και μπορούμε να σταματήσουμε σε διάφορα σημεία για να φωτογραφίσουμε το τοπίο. Ακριβώς. Θα ενισχύσει την εμπειρία μας και θα μας επιτρέψει να εκτιμήσουμε την ομορφιά της φύσης. Συμφωνώ. Η πεζοπορία σε αυτά τα μονοπάτια θα μας δώσει την ευκαιρία να αποσυνδεθούμε και να απολαύσουμε την ύπαιθρο. Ανυπομονώ για αυτή την περιπέτεια. Ας φροντίσουμε να συσκευάσουμε όλα όσα χρειαζόμαστε. Ναι. Θα είναι σίγουρα μια αξέχαστη εμπειρία. Ανυπομονώ να εξερευνήσω αυτά τα όμορφα μονοπάτια.